Περάσανε. Φοβάμαι, δεν τις λέω. Ήρθανε οι δικοί φρουροί να μάθουν έτσι. Καπ! Και για να προστατεύσουν, και για να προστατεύσουν οι ανίκανοι. Δεν είδα πριν στο γελό, στα όρια μύριτσι, κι άσχημα παΐσια, το καπετάνι ρίτσι. Λάτσα που έχει οπλαρχηγούς και καπετάνιους βγάλει, ανήκω και δεν δέχομαι, κανείς να την προσβάλλει. Μου, δυο-τρεις κακοσυριάδες που δεν τσιπολογίζουν τους υπερτρίατα. Θέλουνε να με χωρίσουν, θέλουνε να με χωρίσουνε τσοξό και να μην χωρίζουν. Δυο-τρεις κακοσυριάδες, έλα συριάδες τα κουκουλώ. Κεφαλά, Βεργάνη Ρετσιβόλ. Κότρα ελέγχους παταέ, κότρα ελέγχους ποταταέ ελέγχομαι. Όμως γερά μου, όμως δεν θα μου πάρουνε ούτε πεγμένη σφαίρα ενός από τσιφίλους μου να ξεματώσει μύτη, να δεις ειδικούς φρουρούς να φύγουν απ' την Κρήτη. Ήρθανε οι ειδικοί φρουροί και έχω μεγάλη ευθύνη, γιατί τα όπλα του χωριού τα πήρα οι υπευθύνοι. Μου είπανε πως την έχω εδώ, την άλλη θα μου βρούνε το πιο καλό πιστόλι μου για να με γλυκηθούνε. Μα και πιστόλι να κρατώ πάλι δεν θα το βρούνε, γιατί θα ρω πως πρέπει το